Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ πέρα γιατί τι σας έχω, παιδιά, η τεχνολογία στο μεγαλείο της. Είναι η δεύτερη φορά που είμαστε εδώ πέρα μαζί και σαν να συναντιόμαστε. Έχω να κάνω και άλλες ερωτήσεις πάρα πολύ και είναι μαζί μας ο Κωνσταντίνος Χατζιβαρνάβας. Καλό μεσημέρι θα πούμε τώρα, λέγαμε καλημέρα. Είπαμε καλημέρα την άλλη φορά. Ναι, καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Partners Success Manager και θέλω να μου πεις για την εφαρμογή Snap, την οποία είχαμε ενθουσιαστεί την προηγούμενη φορά αυτή την εφαρμογή. Είναι μια εφαρμογή που λίγο η Μίνα μου λέει, έλα. Κατάλαβα ότι δεν ήμουν μόνο εγώ στο έλα, ήταν πολύ τελικά. Γιατί είναι κάτι καινούριο και κάτι πρωτοποριακό το οποίο γίνεται στην Κύπρο. Πολύ. Το οποίο ναι, έρχεται να λύσει τα χέρια και των δύο πλευρών, δηλαδή και αυτόν που ψάχνει μια υπηρεσία ομορφιάς, αλλά και τον επαγγελματία, ο οποίος έχει μπλεχτεί λίγο μες στη χαρτούρα και λίγο μέσα στο σύστημα το παλιό. Το γραμματιακό. Μπράβο, το οποίο του δίνουμε ένα σύστημα λειτουργίας του χώρου, το οποίο θα του λύσει τα χέρια πάρα πολύ. Για να είμαστε λίγο πιο συγκεκριμένοι, για όλους εσάς που δεν το είχατε ακούσει, τι ακριβώς είναι το Snap? Πες μας ακριβώς από την αρχή ξανά, τι είναι αυτή η εφαρμογή? Ουσιαστικά είναι ένα marketplace. Ουσιαστικά είναι ένα application για τον καταναλωτή, ο οποίος θα μπει μέσα, θα το κατεβάσει από τις δύο πλατφόρμες που υπάρχουν. Θα το κάνει install στο κινητό του και από εκεί και πέρα με πολύ απλές κινήσεις θα μπει μέσα. Θα βρει την υπηρεσία ομορφιάς που θέλεις, που είναι ένα τεράστιο εύρος αυτή τη στιγμή στους υπεύθυνους ομορφιάς που έχουμε μέσα. Θα βρει αυτόν που θέλει, θα βρει τη μέρα, την ώρα, τον υπάλληλο, θα τον κάνει book, θα προπληρώσει την υπηρεσία και από την άλλη πλευρά θα πάει κατευθείαν στο χώρο να ολοκληρώσει την υπηρεσία. Ούτε τηλέφωνα, ούτε μηνύματα, ούτε τίποτα. Ξέρεις τι μ' αρέσει αυτό, ότι διασφαλίζεις και στους δύο πράγματα. Παραδείγματος χάρη ότι σε μένα δεν θα έχω μπλεχτεί το ραντεβού μου με κάποιον άλλον, ώστε να μην το έχω, και στο γεγονός ότι ο επιχειρηματίας θα έχει δεδομένο το ραντεβού του με τα χρήματά του. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να διασφαλίζονται και οι δύο περιπτώσεις σε τέτοια. Ναι, γιατί επίσης όταν θα βάλουμε και κάποια, επειδή είμαστε και Κύπρο και υπάρχουν και πολλά non-show, δεν εμφανίζεται το άλλο, διασφαλίζουμε και τα cancellation τα οποία έχουμε στον επιχειρηματία κάποιο ποσό το οποίο θα πάρει αν δεν εμφανιστεί κάποιο. Πολύ σημαντικό αυτό και πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κατεβάσουμε την εφαρμογή και πού να τη βρούμε αρχικά. Ωραία, θα μπορούμε να μπούμε είτε στο Apple Store ή στο Play Store σαν την εφαρμογή για τον καταναλωτή. Απλά να το γράψει Snap Cyprus, θα την κατεβάσει, θα κάνει ένα λογαριασμό και θα εμφανιστεί κατευθείαν στο κινητό του. Αν εγώ που είμαι επαγγελματίας, εγώ θα το κάνω σαν γιώτα που θα ήθελα να μπαίνω και να βλέπω. Σαν πελάτης, ο επιχειρηματίας όμως πώς μπορεί να έρθει κοντά σου? Ο επιχειρηματίας αυτή τη στιγμή είμαστε παντού μέσα σε όλα τα μέσα κινητής δικτύωσης, μπορεί να μας βρει παντού. Από εκεί και πέρα, άμα στοχευμένα, θα μπει στο www.bookwithsnap.com και μπορεί πάρα πολύ εύκολα να κάνει μια εγγραφή και με το που κάνει την εγγραφή θα έρθει το μήνυμα σε εμάς στην ομάδα μας και από εκεί πέρα θα επικοινωνήσει κάποιος μαζί του για να πάει στο χώρο του και να ολοκληρώσουμε την εγγραφή σαν επαγγελματία στο χώρο. Τι ωραία πράγματα, παιδιά, είναι αυτά. Εύκολα και με πολλά ωφέλη. Και αν σε ρωτήσω, ποια είναι, ας πούμε, τα ωφέλη που πιστεύεις εσύ ότι είναι? Γιατί εγώ το βλέπω απ' έξω ότι υπάρχουν πολλά ωφέλη και από τις δύο μεριές. Τα ωφέλη στον επιχειρηματία ποια είναι? Στον επιχειρηματία είναι ότι του λύνει πάρα πολύ τα χέρια. Γιατί υπάρχει ένα σύστημα διαχείρισης χώρου που είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση και στο οποίο μπορεί αυτή τη στιγμή να έχει όλο το πελατολογείο του μέσα, να έχει τους υπαλλήλους του, να βάλει τα cancellation policies του, να βάλει τις άδειες του, τις υπηρεσίες του και να τα ελέγχει όλα σε ένα σύστημα που παρά να τρέχει δεξιά-αριστερά, γύρισε σελίδα, βρες, μα πότε πήρε άδεια αυτός ο υπάλληλος, πότε δεν πήρε. Είναι πάρα πολύ ελεγχόμενο το σύστημα και πάρα πολύ εύκολο στη λειτουργία του. Πάρα πολύ εύκολο. Ξέρεις τι, είναι ταυτόχρονα τόσο εντυπωσιακό, δηλαδή το ότι είναι τόσο οργανωμένο, αλλά εύκολο. Εύκολο. Μα το βασικό είναι ότι είναι εύκολο και δεν μπαίνει σε μια διαδικασία να ανοίξω εκείνο, να κάνω το άλλο. Είναι όλα μαζεμένα και όλα όμορφα και το σημαντικό είναι ότι θα έχει άμεση πρόσβαση 24 ώρες το 24ωρο. Δηλαδή με τα notifications που θα του έρχονται ότι κάποιος κλείστηκε για ραντεβού, θα τα βλέπει live εκείνη την ώρα. Θέλεις να μου δείξεις λίγο πώς μπορώ εγώ να χειριστώ και πώς μπορώ να βρω, τι μπορώ να βρω μέσα στο Snap? Γιατί, παιδιά, να σας πω κάτι, εγώ αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι επειδή οι ρυθμοί είναι πάρα πολύ γρήγοροι πλέον και δεν έχουμε το χρόνο πολλές φορές να οργανώσουμε την ίδια μας τη ζωή. Όταν υπάρχει ένα application το ότι μπορεί να μας οργανώσει αυτά που θέλουμε σε ό,τι αφορά το να πάμε στο κομμωτήριό μας, εμάς τις γυναίκες κυρίως, έτσι, να έχουμε την οργάνωση και επειδή έχουμε και τα παιδιά μας που τα τρέχουμε, που κάνουμε, που ράνουμε, θα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπορούμε να βλέπουμε ταυτόχρονα, παιδιά? Ωραία, μπορούμε να το βλέπουμε ταυτόχρονα λίγο και στη δύο.
Να το βλέπουμε. Είναι αυτό. Λοιπόν, είναι αυτό. Εδώ μέσα είναι όλοι οι επιχειρηματίες ανακατηγορία, το τι υπηρεσίες κάνει ο κάθε επιχειρηματίας μέσα. Μπορούμε να διαλέξουμε, ας πούμε, μία κατηγορία, αν πάμε στο body, που θα βρούμε μέσα πάρα πολλούς επιχειρηματίες οι οποίοι θα υπάρχουν μέσα. Διαλέγουμε ένα venue, το οποίο αυτή τη στιγμή θα μπούμε μέσα, θα κάνουμε book και θα διαλέξουμε και τον υπάλληλο που μας τον έχει προσδιορίσει ο ίδιος ο επιχειρηματίας. Θα μπούμε μέσα, θα διαλέξουμε, θα δούμε τις ώρες και τις μέρες τις οποίες μας έχει δώσει, θα πατήσουμε και θα προπληρώσουμε κατευθείαν 100% της υπηρεσίας και τελειώσει. Αυτό ήταν. Δηλαδή θα πας κατευθείαν στο χώρο εκεί να κάνεις την υπηρεσία που Επίσης, έκλεισε. ένα άλλο σημαντικό θέλω να πω, έτσι όπως το βλέπω, εκτός το πόσο εύκολο είναι, δηλαδή μας το έδειξες πάρα πολύ εύκολο στο πώς γίνεται, εκτός το πόσο εύκολο είναι και το ότι εγώ θα μπορώ να μένω σε κάποια περιοχή, παραδείγματος χάρη, που δεν γνωρίζω αν υπάρχει υπηρεσία που θα ήθελα εκεί πέρα, αλλά μπορώ να τη βρω μέσα από το Snap. Ναι, γιατί μπορείς να βάλεις με distance, μπορείς να βάλεις με location, δηλαδή μπορεί να είσαι Λευκοσία και να εργάζεσαι σε Λάρνακα και να θέλεις κάποια στιγμή πριν τελειώσει τη δουλειά να πάει να κάνεις κάτι πριν έρθεις πίσω στη Λευκοσία, να μην χάσεις χρόνο. Οπότε θα βρεις τον αντίστοιχο που θέλεις στη Λάρνακα, στη Λεμεσό, στην Πάφο, στο Παραλίμνη, παντού, σε όλη την Κύπρο. Είναι παγκύπριο το application, οπότε πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ γρήγορα. Και πάρα πολύ γρήγορα. Φαντάζομαι ότι περίπου πόσους έχετε αυτή τη στιγμή επιχειρήσεις? Έχουμε πάνω από 150 επιχειρηματίες μέσα. Ήταν πολύ διαφορετικά τέτοιο. Να μεγάλωσε πάρα πολύ. Μεγαλώνει, έχουμε καθημερινώς downloads από users, έχουμε καθημερινώς bookings από καλή ώρα σαν εσένα που θα θέλεις να μπεις μέσα και πάμε πάρα πολύ καλά. Και ευχόμαστε να πάτε πάρα πολύ καλά, γιατί να μας κάνετε τη ζωή τη δική μας ακόμα πιο εύκολη. Αυτός είναι ο σκοπός του. Κωνσταντινέ μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Εγώ ευχαριστώ.